Καλωσορίσατε στον κόσμο του Public TV. Στόχος μας είναι να δημιουργήσουμε ένα ζωντανό βίντεο κλιπ της σημερινής ζωής των Σερών με κινηματογραφική εικόνα και ραδιοφωνική μουσική. Ουσιαστικά πρόκειται για μια νέα τηλεοπτική πρόταση. Αφιερώματα, έρευνες, προτάσεις, συνεντεύξεις, shopping, έξοδος. Public σημαίνει κοινό. Για εμάς σημαίνει πρωταγωνιστές της διπλανής πόρτας. Βλέπουμε τα πράγματα απλά και σας τα παρουσιάζουμε μέσα από το φακό του Public. Από τη μια η ανάμνηση της περσινής βαρυχημονιάς, από την άλλη η υψηλή τιμή του πετρελαίου θέρμανσης. Αν ζείτε σε πολυκατοικία, πολύ πιθανό να αντιμετωπίζετε κι εσείς το πρόβλημα άρνησης πληρωμής των κοινοχρήστων για αγορά πετρελαίου, μιας και η οικονομική κρίση έχει φέρει πολλά νοικοκυριά στα όρια τους. Η στατιστική του περασμένου χειμώνα δεν αστιεύεται. Παρά τη βαρυχημονιά, η κατανάλωση πετρελαίου έπεσε στα 2 τρίτα σε σχέση με το 2010 λόγω έλλειψης χρημάτων. Ολοένα και περισσότεροι Έλληνες γίνονται ενεργειακά φτωχοί και η ανάγκη εξέβρεσης εναλλακτικών λύσεων γίνεται όλο και πιο επιτακτική. Κοιτάξτε να δείτε, η θέρμανση είναι ένα πολύ επίκαιρο ζήτημα στις μέρες μας και μας απασχολεί όλους. Ωστόσο, είναι δύσκολο να απαντήσουμε αν η τεχνολογία είναι αυτή η οποία οδηγεί τις εξελίξεις στη θέρμανση ή η ανάγκη του κόσμου είναι αυτή που πιέζει την τεχνολογία να εξελιχθεί. Η δική μου προσωπική άποψη ότι είναι ένας συνδυασμός των δύο. Και η τεχνολογία βοηθάει να βρούμε νέες λύσεις θέρμανσης και η ανάγκη του κόσμου οδηγεί την τεχνολογία σε συγκεκριμένες κατευθύνσεις. Παράνομη υλοτομία. Καταρχάς να ξεκινήσω λέγοντας ότι η προστασία του περιβάλλοντος είναι ένα δικαίωμα το οποίο κατοχυρώνεται ρητά στο Σύνταγμα, στο άρθρο 24 του Συντάγματος. Πρόκειται για μια ρητή συνταγματική επιταγή, όπου ρητά αναγράφεται και όλη η προστασία των δασών. Η παράνομη υλοτομία είναι ένα θέμα μείζωνος σημασίας στις ημέρες μας, καθώς πολύ συχνά είναι το φαινόμενο σύγχρονα νοικοκυριά να προβαίνουν παράνομα σε κοπή δασών, δέντρων κλπ. Για την κάλυψη αναγκών θέρμανσης των νοικοκυριών. Να αναφέρω καταρχάς ότι η παράνομη υλοτομία διώκεται ποινικά, είναι αδίκημα κατά τον ποινικό κώδικα, εφαρμόζεται διατάξεις του ποινικού κώδικα. Υπάρχει μια διάκριση με βάση την προκληθήσα στο δάσος ζημία από την παράνομη αυτή δραστηριότητα. Σε περίπτωση καταρχάς που η ζημία δεν υπερβαίνει τα 300 ευρώ, είναι ευτελούς αξίας, σημασίας. Πρόκειται για πτέσμα, το οποίο τιμωρείται με κράτηση είτε με πρόστιμο, είτε σωρευτικά και οι δύο αυτές ποινές. Και να πούμε, λέγοντας κράτηση, εννοούμε τον περιορισμό σε ειδικό κατάστημα κράτησης για διάρκεια από 1 ημέρα μέχρι 1 μήνα. Σε περίπτωση ωστόσο τώρα που η προκληθήσα στο δάσος ζημία από την παράνομη αυτή δραστηριότητα υπερβαίνει τα 300 ευρώ, τότε αυξάνονται τα όρια ποινής. Πρόκειται για πλημέλημα, το οποίο τιμωρείται με φυλάκιση πλέον. Και υπάρχει μια διάκριση με βάση, εφαρμόζονται αναλογικά οι διατάξεις του κώδικα, του ποινικού κώδικα περιφθοράς ξένης ιδιοκτησίας, και υπάρχει μια διάκριση σε περίπτωση που είναι ιδιαίτερα μεγάλης αξίας η προκληθήσα ζημία, επιβάλλεται ποινή φυλάκισης από 3 μήνες μέχρι 5 χρόνια, ενώ σε κάθε αντίθετη περίπτωση μέχρι 2 χρόνια. Ο κόσμος είναι σε σύγχυση αναζητώντας νέους τρόπους θέρμανσης ώστε να μειωθεί το κόστος. Σύμφωνα με έρευνα, αν μια οικογένεια καταναλώνει 1.300 λίτρα πετρέλαιο τη χειμερινή σεζόν, Οκτώβριο με Μάρτιο, τότε με βάση τις εκτιμόμενες για φέτος τιμές θα κληθεί να πληρώσει 1.900 ευρώ έναντι 1.300 ευρώ πέρυσι. Ακόμα μεγαλύτερη είναι η επιβάρυνση για τους κατοίκους της Βόρειας Ελλάδας, όπου η μέση κατανάλωση υπολογίζεται στα 2.000 λίτρα και πάνω. Σε μια εποχή όπου οι νέοι τρόποι θέρμανσης είναι σε πρώτο πλάνο, οι επαγγελματίες προτείνουν εναλλακτικούς τρόπους για να ζεστάνουμε το σπίτι μας και με κόστος πολύ μικρότερο. Σήμερα λοιπόν θα αναλύσουμε κάποιες μορφές θέρμανσης, το κόστος εγκατάστασής τους, την εξοικονόμηση αλλά και το χρόνο απόσβεσης. Πρώτη μας στάση, ο Αλέξανδρος, απόφοιτος οικονομικού τμήματος Πανεπιστημίου, που αποφάσισε να ασχοληθεί επαγγελματικά με την οικογενειακή του επιχείρηση παρά να ακολουθήσει μια καριέρα ως οικονομολόγος. Οι πλέον ενδεδειγμένες ενεργειακές λύσεις που μπορούμε να βρούμε είναι οι αντλίες θερμότητας, η ηλιοθερμία,
τα συστήματα θέρμανσης με πέλετ και ξύλο και τα συστήματα θέρμανσης με πετρέλαιο. Τώρα, αναλυτικότερα έχουμε τις αντλίες θερμότητες, οι οποίες χωρίζονται σε 3 κατηγορίες. Είναι οι αντλίες θερμότητες νερού με τα inverter, είναι πάλι νερού με τη γεωθερμία και νερού με τα ηλιακά συστήματα. Επίσης, έχουμε την ηλιοθερμία που στηρίζεται κυρίως στα ηλιακά συστήματα, σε συλλέκτες που τοποθετούνται στην οροφή του κτηρίου. Μετά, σε συστήματα θέρμανσης με πέλετ, έχουμε τις σόμπες πέλετ και τους καυστήρες πέλετ. Και στα συστήματα θέρμανσης με ξύλο, έχουμε τους ξυλολέβητες, τις ξυλόσομπες που μπαίνουν και στα διαμερίσματα στα σπίτια μέσα. Και επίσης το σύστημα πετρελαίου, το οποίο ήδη υπάρχει στα σπίτια και δεν το προτιμά σχεδόν κανένας στις μέρες μας. Τα κριτήρια επιλογής βασίζονται κυρίως στο οικονομικό κομμάτι και έχουν να κάνουν με το κόστος εγκατάστασης και την κατανάλωση που έχουν μηνιαίως τα μηχανήματα. Τα συστήματα θέρμανσης με πέλετ χωρίζονται σε 3 κατηγορίες. Είναι οι σόμπες αέρος, είναι οι μονάδες νερού και οι καυστήρες λέβητες πέλετ. Επίσης υπάρχουν και οι καυστήρες μεμονωμένοι, οι οποίοι προσαρμόζονται στον ήδη υπάρχοντα λέβητα πετρελαίου που έχετε στα σπίτια σας. Τα κριτήρια επιλογής εκτός του οικονομικού, που είναι το βασικότερο κριτήριο για τους πελάτες, όσον αφορά το κόστος εγκατάστασης και την κατανάλωση που έχουν τα μηχανήματα, είναι τα μηχανήματα να είναι πιστοποιημένα, αλλά και τα προϊόντα να είναι εγχώρια και να υπάρχει μεγάλη γκάμα ανταλλακτικών για οποιαδήποτε στιγμή χρειαστεί. Εμείς έχουμε και προτείνουμε σαν ένα πολύ αξιόπιστο λέβητα και καυστήρα πέλετ, το BIRPEL, το οποίο είναι και τοπικό προϊόν και υπάρχει και η γκάμα όλων των ανταλλακτικών. Η διαδικασία που ακολουθούμε μέχρι την εγκατάσταση του καυστήρα πέλετ είναι να επισκεφτούμε τον εκάστοτε χώρο που θέλουμε να ζεστάνουμε και από εκεί και πέρα κάνουμε την μελέτη που χρειάζεται, καταγράφουμε τα υλικά που θα χρειαστούμε και τον ανάλογο λέβητα σε σχέση με τις υπάρχουσες θερμίδες που έχει ο λέβητας πετρελαίου. Η απόδοση των καυστήρων πέλετ είναι η ίδια με την απόδοση των καυστήρων πετρελαίου, με τη μόνη διαφορά ότι το καύσιμο πέλετ είναι πολύ φθηνότερο από το πετρέλαιο, οπότε ο καταναλωτής έχει την ευκαιρία να καίει περισσότερη ώρα τον καυστήρα πέλετ για να απολαμβάνει τη ζέστη που του παρέχει. Τις περισσότερες φορές μπορεί να γίνει εγκατάσταση μεμονωμένου καυστήρα πέλετ στους ήδη υπάρχοντες λέβητες πετρελαίου με τη σχετική μελέτη και τις τροποποιήσεις που θα χρειαστούν. Η συντήρηση είτε αφορά λέβητες πέλετ, λέβητες ξύλου είτε λέβητες πετρελαίου είναι απαραίτητη και πρέπει να γίνεται κάθε χρόνο. Είναι απαραίτητη για την καλύτερη απόδοση των μηχανημάτων και το βασικότερο είναι ότι πρέπει να γίνεται από διούχους συντηρητές οι οποίοι έχουν και την ευθύνη για την παρακολούθηση των μηχανημάτων όλο το χρόνο. Λόγω του ότι η πόλη μας έχει μεγάλο αριθμό φοιτητών και οι περισσότεροι ψάχνουν μια φθηνή και πρόχειρη λύση για να ζεσταθούν για το χειμώνα, προτείνουμε τη χρήση θερμοπομπών και αερόθερμων, αλλά και τη χρήση κλιματιστικών, τα οποία μπορεί ο εκάστοτε φοιτητής μετά την λήξη των σπουδών του να τα πάρει μαζί του στην πόλη του. Νέοι τρόποι θέρμανσης. Τεχνολογική πρόοδος ή αναγκαία λύση? Θεωρώ ότι είναι αναγκαία λύση, διότι αυτές οι μορφές ενέργειας υπήρχαν και παλιότερα, απλά λόγω της χαμηλής τιμής του πετρελαίου ο κόσμος δεν τις προτιμούσε και πλέον έχει στραφεί σε αυτές. Νέο υπερσύγχρονο ελαιοτριβείο Ζέτας Μάνος. Μεγάλη δυναμικότητα, άριστη ποιότητα, γρήγορη εξυπηρέτηση. Η τεχνολογία, σε συνδυασμό με την τεχνογνωσία και τις αυστηρές προδιαγραφές, επιτρέπουν τα άριστα αποτελέσματα. Νέο υπερσύγχρονο ελαιοτριβείο Ζέτας Μάνος. Επαρχιακή Οδός Νιγρίτας Δημητριτσίου. Τηλέφωνο 23 22 0 61 610. Τι κάνουμε όμως για την ενεργειακή θωράκιση του σπιτιού μας? Πρωτίστως πρέπει να σκεφτούμε και να μελετήσουμε προσεκτικά, πάντα με τη βοήθεια ειδικών, εάν το σπίτι μας είναι ενεργειακά θωρακισμένο. Δηλαδή, εάν έχει μόνωση, κουφώματα και πολλά άλλα που καθιστούν την κατοικία μας αδιαπέραστη στις θερμικές απώλειες. Αρχικά πρέπει να δούμε το σπίτι ενεργειακά ποια είναι η απόδοσή του. Με την έννοια, δεν υπάρχει τέλειο σύστημα θέρμανσης, υπάρχει όμως τέλειο σύστημα μόνωσης.
Στα σεμινάρια που έχουμε κάνει στη Γερμανία μας τονίζουν το εξής. Είναι αδύνατο για μένα και αδιανόητο μάλλον ένα σπίτι στη Γερμανία να καταναλώνει 4 φορές λιγότερη ενέργεια από ό,τι στην Ελλάδα. Αυτό σημαίνει το εξής. Προσπαθούμε να βρούμε ένα τέλειο σύστημα θέρμανσης όταν το σπίτι ουσιαστικά είναι αμόνωτο. Όλη η ενέργεια που παράγουμε φεύγει έξω. Άρα, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνει κάποιος είναι να μονώσει το σπίτι του. Θα δει κατευθείαν ότι η απόδοση οποιοδήποτε συστήματος θέρμανσης έχει θα ανέβει κατακόρυφα. Δηλαδή θα έχει μια οικονομία της τάξης του 40 με 50%. Άρα ξεκινάμε από εκεί. Δυστυχώς στην Ελλάδα δεν δόθηκε έμφαση τα προηγούμενα χρόνια στην μόνωση των σπιτιών. Από το 2010 και μετά άλλαξε ο κανονισμός και έγινε πολύ αυστηρός. Οπότε τα παλιά σπίτια ουσιαστικά θεωρούμε ότι είναι αμόνωτα. Αρχικά ο κόσμος κοιτάζει το κόστος εγκατάστασης. Το πόσο θα του κοστίσει δηλαδή η εγκατάσταση στο σύνολο. Και από εκεί και πέρα τι λειτουργικό κόστος θα έχει αυτή η εγκατάσταση και πόσο αποδοτική θα είναι. Και αν θα μπορέσει να καλύψει τις ενεργειακές του ανάγκες. Επειδή εμφανίστηκαν συστήματα θέρμανσης που δεν είχαν χρησιμοποιηθεί τα προηγούμενα χρόνια, οι απορίες ήταν πάρα πολλές. Τι είναι η υπέρυθρη θέρμανση? Είναι ασφαλής για τον άνθρωπο? Η υπέρυθρη θέρμανση ουσιαστικά παράγεται από θερμαντικά σώματα που εκπέμπουν υπέρυθρη ακτινοβολία. Ο κόσμος ακούγοντας την λέξη ακτινοβολία στην αρχή τρομάζει. Η ακτινοβολία η υπέρυθρη είναι το 50% της ακτινοβολίας που εκπέμπει ο ήλιος. Αυτό δεν το ξέρει ο περισσότερος κόσμος. Ο ήλιος εκπέμπει κατά 50% υπέρυθρη, κατά 45% ορατό φως και κατά 5% υπεριώδης. Η υπεριώδης ακτινοβολία είναι αυτή που βλάπτει τον άνθρωπο. Η υπέρυθρη ουσιαστικά χρησιμοποιήθηκε για πολλά χρόνια στον χώρο της υγείας. Ας πούμε η φυσιοθεραπεία χρησιμοποιεί υπέρυθρη ακτινοβολία. Άρα μόνο καλό κάνει στην υγεία του ανθρώπου. Σε τι διαφέρουν τα πάνελ υπέρυθρης εκπομπής από τους θερμοπομπούς? Τα πάνελ υπέρυθρης θέρμανσης εκπέμπουν κατά 99% υπέρυθρη ακτινοβολία. Ενώ οι θερμοπομποί εκπέμπουν κατά 20% υπέρυθρη και κατά 80% ζεσταίνουν τον αέρα. Ο οποίος αέρας λόγω της μεταφοράς του ανεβαίνει στο πάνω μέρος του δωματίου και ουσιαστικά ένα μέρος της ενέργειας χάνεται. Στην υπέρυθρη το βασικό είναι ότι το δάπεδο με την οροφή του χώρου έχουν 2 βαθμούς θερμοκρασία διαφορά. Ενώ με τα υπόλοιπα συστήματα θέρμανσης η διαφορά είναι περίπου 7 με 8 βαθμούς. Εμείς δεν θέλουμε όμως να ζεστάνουμε το ταβάνι ενός σπιτιού, την οροφή, θέλουμε να ζεστάνουμε το χώρο στον οποίο κινούμαστε. Αυτό είναι ένα επίσης βασικό πλεονέκτημα της υπέρυθρης. Η υπέρυθρη δεν θερμαίνει τον αέρα. Θερμαίνει τα ατομικά στοιχεία και τα αντικείμενα, τα οποία στη συνέχεια, αφού θερμοσυσσωρεύσουν ενέργεια, την εκπέμπουν και ζεσταίνεται έμεσα ο αέρας. Ουσιαστικά δηλαδή έχουμε μια μεγάλη εξοικονόμηση ενέργειας. Πρακτικά να σας το πω, ένας θερμοπομπός καταναλώνει περίπου 2,5 φορές πάνω από ένα σώμα υπέρυθρης θέρμανσης. Είναι σωστό ότι η υπέρυθρη θέρμανση ζεσταίνει μόνο τοπικά, εκεί που άμεσα ακτινοβολεί, και ότι δεν μπορεί να θερμάνει ένα χώρο αν το πάνελ είναι μακριά? Καταρχήν πρέπει να γίνει μια σωστή διαστασιολόγηση του χώρου, να δούμε ενεργειακά ποιες είναι οι ανάγκες του χώρου και να επιλέξουμε το κατάλληλο πάνελ. Αν επιλέξουμε ένα πάνελ το οποίο έχει μικρή ισχύ και δεν μπορεί να καλύψει ενεργειακά το χώρο, ουσιαστικά μπορεί να συμβεί αυτό. Εμφανίστηκαν στο παρελθόν πολλές εταιρείες οι οποίες έχοντας μικρή ισχύ πάνελ υπόσχονταν ότι θα θερμάνουν μεγάλους χώρους και ουσιαστικά δεν ζεστάθηκε κανείς. Ένα σωστό διαστασιολογημένο πάνελ θα θερμάνει μέσα σε 15-20 λεπτά το χώρο όπως ακριβώς θέλουμε. Δηλαδή θα θερμανθούν βέβαια στην πορεία μετά από ένα μήνα, η απόδοση θα είναι πολύ καλύτερη, γιατί θα έχει εξαφανιστεί η υγρασία από τους τοίχους, ο τοίχος φεύγοντας η υγρασία ουσιαστικά αποκτά θερμομόνωση, γιατί η υγρασία αυτό που κάνει είναι παίρνει τη θερμότητα που μέσα την εκπέμπει έξω, τη βγάζει έξω, οπότε μετά από ένα μήνα το αποτέλεσμα θα είναι ακόμα καλύτερο. Τι μπορούμε να εξοικονομήσουμε? Τα σώματα υπέρυθρης θέρμανσης έχουν το πλεονέκτημα ότι έχουν σχετικά χαμηλή ισχύ. Δηλαδή, το μεγαλύτερο σώμα θα έχει 1400 βατ, όταν ο μικρότερος θερμοπομπός θα είναι στα 2000 βατ. Που σημαίνει ότι ουσιαστικά έχουμε μικρή κατανάλωση ενέργειας. Επειδή η ενέργεια δεν χάνεται στον αέρα, αλλά πηγαίνει απευθείας είτε στον άνθρωπο είτε στα ατομικά στοιχεία, τα οποία μας την δίνουν πάλι πίσω, η εξοικονόμηση ενέργειας επιτυγχάνεται με αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή, έχουμε χαμηλή κατανάλωση ηλεκτρικής ισχύως για να θερμάνουμε ένα χώρο. Με τι είδους ενέργεια λειτουργούν οι αντλίες θερμότητας? Οι αντλίες θερμότητας, σαν συστήματα ανανεώσιμων πηγών ενέργειας που είναι, χρησιμοποιούν κατά 75% την ενέργεια του εξωτερικού αέρα
και κατά 25% καταναλώνουν ηλεκτρική ενέργεια. Γι' αυτό έχουν και πολύ ψηλό βαθμό απόδοσης, γύρω στο 400% περισσότερες αντλίες, με ένα COP4. Σαν συστήματα ανανεώσιμων πηγών ενέργειας χρησιμοποιούνται κατά κόρον στην Ευρώπη τα τελευταία χρόνια και στην κεντρική Ευρώπη, οπότε πιστεύουμε ότι θα είναι το σύστημα της θέρμανσης της επόμενης 20ετίας στην Ελλάδα. Ποιες είναι οι κατηγορίες των αντλιών θερμότητας? Οι αντλίες θερμότητας χωρίζονται σε δύο βασικές κατηγορίες. Η μία κατηγορία είναι νερού-νερού, οι λεγόμενες γεωθερμικές αντλίες, και η άλλη κατηγορία είναι αέρα-νερού, που εκμεταλλεύονται τη θερμότητα του εξωτερικού αέρα και ζεσταίνουν το νερό της εγκατάστασης. Τι πρέπει να προσέξουμε κατά την εγκατάσταση? Το πρώτο πράγμα που θα πρέπει να δούμε είναι η ενεργειακή ανάγκη του σπιτιού. Πόσα κιλοβάτα έχει ανάγκη το σπίτι. Έτσι ώστε να μην γίνει λάθος διαστησιολόγηση. Γιατί αν γίνει λάθος διαστησιολόγηση στην αρχή, μετά η αντλία δεν θα μπορέσει να αποδώσει. Ουσιαστικά ξεκινάμε από εκεί. Από εκεί και πέρα, στην επιλογή της αντλίας, αυτό που θα πρέπει να κοιτάξουμε είναι, εκτός από τη σωστή διαστησιολόγηση, και ο βαθμός απόδοσης της. Και ο βαθμός απόδοσης όχι μόνο στις ψηλές θερμοκρασίες, στις εξωτερικές, γιατί εδώ στις ΣΕΡΕΣ έχουμε χαμηλές θερμοκρασίες, θα πρέπει να δούμε κατά πώς συμπεριφέρεται η αντλία σε χαμηλές θερμοκρασίες εξωτερικού αέρα. Στο -2, στο -4, εκεί κατά πόσο ο βαθμός της είναι υψηλός. Γιατί αλλιώς ουσιαστικά δεν κάνουμε τίποτα. Είναι σαν να χρησιμοποιούμε μόνο ηλεκτρικό ρεύμα. Ποιος χώρος είναι κατάλληλος για την εγκατάσταση μιας αντλίας θερμότητας? Η αντλία θερμότητας μπορεί να εγκατασταθεί σε οποιοδήποτε χώρο. Είτε το σπίτι έχει ενδοταπέδια θέρμανση, είτε έχει σώματα καλοριφέρ. Από εκεί και πέρα, ανάλογα με το τι θέρμανση έχει, επιλέγουμε και την κατάλληλη αντλία. Δηλαδή, υπάρχουν αντλίες χαμηλών θερμοκρασιών, οι οποίες είναι κατάλληλες για ενδοταπέδια θέρμανση. Υπάρχουν μέσων και υψηλών θερμοκρασιών που είναι κατάλληλες για τα σώματα. Η άποψή μας είναι ότι θα πρέπει να διαλέγει ο κόσμος όταν έχει σώματα μέσων θερμοκρασιών, γιατί γινόταν σπατάλη ενέργεια στα προηγούμενα χρόνια. Δηλαδή, τα σώματα λειτουργούσαν με θερμοκρασία 70-75 βαθμών, το οποίο μπορούν να λειτουργήσουν και με θερμοκρασία 60 βαθμών, εξίσου αποδοτικά και πολύ πιο οικονομικά. Η οικοτεχνική καταρχήν στελεχώνεται από μηχανικούς, οι οποίοι όλα αυτά τα χρόνια, εδώ και 15 χρόνια, ασχολούνται με τη μελέτη και με την κατασκευή συστημάτων ενέργειας. Χρησιμοποιώντας αυτή την εμπειρία, καταλήξαμε και σε συνεργασίες με εταιρείες οι οποίες πιστεύουμε ότι είναι και αξιόπιστες και θα δώσουν λύση σε κάθε θέμα. Για παράδειγμα, στις αντλίες θερμότητας έχουμε αποκλειστική αντιπροσωπεία στον νομό Σερών της γαλλικής εταιρείας Atlantic, που είναι από τους κορυφαίους ευρωπαίους κατασκευαστές σε αντλίες θερμότητας, και με την ιαπωνική τη Mitsubishi. Όσον αφορά την υπέρυθρη θέρμανση, έχουμε αποκλειστική αντιπροσωπεία στον νομό Σερών της αυστριακής Red Wall, η οποία είναι πρωτοπόρος στα συστήματα υπέρυθρης θέρμανσης, και της Ceramic Sun, η οποία είναι μια γερμανική εταιρεία που χρησιμοποιεί κεραμικά σώματα. Η Manos Eco Pellet Fuel, έχοντας ως βάση το σεβασμό και την προστασία του περιβάλλοντος, αλλά και την προώθηση της βιώσιμης ανάπτυξης, μπορεί να σας προσφέρει οικολογική και οικονομική θέρμανση, αλλά και αξιόπιστα συστήματα θέρμανσης, ικανά να καλύψουν τις ανάγκες του σπιτιού σας. Με έδρα τις ΣΕΡΕΣ, η εταιρεία Manos Eco Pellet Fuel δραστηριοποιείται στην εισαγωγή και εμπορία 3 βασικών προϊόντων: καυσίμου πέλετ, λεβιτών και καυστήρων και ξυλίας. Πέλετ, βιοκαύσιμο πέλετ 3 προϊόντων, η οικονομική και οικολογική λύση που σας παρέχουμε. Λέβιτες, θερμοπομπή και αερόθερμα, αξιόπιστα και οικονομικά συστήματα θέρμανσης, ικανά να καλύψουν τις θερμιδικές ανάγκες του σπιτιού σας. Καυσόξιμα προσφορά ξυλίας σε παλέτα ή χύμα. Manos Eco Pellet Fuel, εμπόρια πέλετ και εξοπλισμού θέρμανσης, ΣΕΡΕΣ. Τηλέφωνο 23 21 0 39 595. Να ξεκαθαρίσουμε ευθύς εξ αρχής πως δεν υπάρχει μία μαγική λύση που θα μας εξασφαλίσει φθηνή θέρμανση χωρίς να ιδρώσουμε πριν πάρουμε τη μεγάλη απόφαση. Υπάρχουν λύσεις που οδηγούν σε πλήρη υποκατάσταση του πετρελαίου και λύσεις πιο οικονομικές που χρησιμοποιούν συστήματα θέρμανσης επικουρικά με τον υπάρχοντα λέβητα πετρελαίου. Αυτή είναι η πρώτη ουσιαστική επιλογή στην οποία θα πρέπει να δώσουμε μία απάντηση. Αντέχει η τσέπη μου μία μεγάλη αλλαγή που όμως θα με εξυπηρετήσει απόλυτα και σε βάθος χρόνου, ή πρέπει να βρω κάτι που με μικρότερο αρχικό κόστος θα μειώσει απλώς τα σημερινά μου έξοδα? Οι ενεργειακές λύσεις σήμερα είναι πλέον το πέλετ, το ξύλο, κάτι από τα πιο οικονομικά. Μετά στρεφόμαστε σε ηλεκτρικά, όπως έχουμε ηλεκτρολέβητες για μικρές κατοικίες, μικρά διαμερίσματα. Επίσης υπάρχουν κάποιες αντιστάσεις
αναγκαίες πλέον, έτσι, γιατί ο κόσμος θέλει να καλύψει τα διαμερίσματά του. Αντιστάσεις οι οποίες κουμπώνουν στα υπάρχον σώματα για να ζεστάνουν το υπάρχον νερό του σώματος, τέλος πάντων. Η σόμπα είναι κάτι οικονομικό. Από εκεί πέρα μετά πλέον πάμε σε κάτι πιο εξελιγμένο, όπως είναι οι αντλίες θερμότητας. Οι βασικές απορίες που έχει ο κόσμος στη θέρμανση είναι κατά πόσο θα ζεσταθεί πρώτον, τι οικονομία θα έχει, το βασικότερο, πόσο θα του στοιχήσει κάποιο μηχάνημα, οποιοδήποτε καταλήξει. Αυτές είναι οι βασικές απορίες. Υπάρχει πλέον ένα πρόβλημα στην πόλη, στις οικοδομές, που πρέπει να ψάχνουμε σε κάθε διαμέρισμα χωριστά τι λύση υπάρχει. Έτσι, γιατί δεν είναι όλα τα διαμερίσματα το ίδια. Τα κριτήρια επιλογής είναι από το διαμέρισμα μας, τη μονοκατοικία μας, ανάλογα το σπίτι που έχουμε καθένας. Ένα διαμέρισμα παλιάς χρονολογίας περιοριζόμαστε σε μια πέλετ αερόθερμη. Σε ένα διαμέρισμα μιας 15ετίας θα λέγαμε μπορούμε να πάμε σε μια σόμπα πέλετ υδραυλική συνδέοντας τα καλοριφέρ. Να έχουμε και ζεστά νερά και να ζεστάνουμε το καλοριφέρ. Από εκεί και πέρα, όταν έχουμε ένα κτίριο, μια μονοκατοικία που είμαστε μόνοι μας ή ένα τριόροφο κτίριο, έχουμε λέβητες για μεγάλους χώρους που μπορούμε να καλύψουμε μια μικρή οικοδομή. Όταν έχουμε μια σόμπα πέλετ αερόθερμη, θα πρέπει να προσέχουμε η καμινάδα πάντοτε να είναι καθαρή, για να δουλεύει καθαρά, ας πούμε, να φεύγουν τα καυσαέρια. Όταν έχουμε μια σόμπα λέβητα πέλετ, το οποίο έχει τούμπα μέσα, θα πρέπει να τα προσέχουμε μια φορά το μήνα, μια φορά το δίμηνο, ανάλογα με τη χρήση, να καθαρίζουμε αυτά τα τούμπα. Υπάρχουν μηχανήματα που καθαρίζουν εύκολα και φυσικά αυτό πάλι εξαρτάται από την ποιότητα του πέλετ. Όταν έχουμε ένα καλό πέλετ, μια καλή ποιότητα, δεν έχουμε συχνό καθαρισμό και συχνά προβλήματα. Εάν όμως πάρουμε ένα σύγχρονο μηχάνημα λέβητα πέλετ, εκεί φεύγουμε από τη συντήρηση, γιατί αντιπροσωπεύουμε εμείς παράδειγμα ένα μηχάνημα το οποίο έχει αυτόματο καθαρισμό και στα τούμπα και στον καυστήρα, και ο γενικός καθαρισμός του καυστήρα μπορεί να γίνεται 1-2 φορές το χρόνο. Αντιπροσωπεύουμε το Levita Tagra, ο οποίος είναι σουηδικής τεχνολογίας. Για όσους γνωρίζουν, αυτό δεν είναι απλώς Levita, είναι μια πηγή θερμότητας. Είναι ο μοναδικός compact, ο οποίος έχει 320 λίτρα νερού, το οποίο λειτουργεί σαν δικό του δοχείο αδράνειας. Το μοναδικό μηχάνημα που μπορεί μόνο του να καλύψει μέχρι και 400 τετραγωνικά σε θέρμανση, να θερμάνει. Αυτό το μηχάνημα είναι ένα πλήρως αυτόματο, με αυτόματο καθαρισμό στα τούμπα, με τη βοήθεια αυτού του κομφλέρ. 2 φορές το 24ωρο καθαρίζει τα τούμπα μόνο του και επίσης σε κάθε σβήσιμο του καυστήρα καθαρίζει και τον καυστήρα. Με αυτό το μηχάνημα λοιπόν αποφεύγουμε την πολλή δουλειά στο λεβιτοστάσιο. Το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να γεμίσουμε στη δεξαμενή 250 κιλά πέλετ και στις 15 μέρες το μήνα μία φορά να αδειάσουμε τη στάχτη μας. Έχουμε εδώ μία τζακόσομπα αυστραλέζικης και αγγλικής τεχνολογίας, θα έλεγα. Πολύ εντυπωσιακό μηχάνημα, αποδίδει μεγάλη θερμότητα. Έχει κάνει δευτερογενή καύση με αποτέλεσμα να έχουμε οικονομία και στο ξύλο μας. Το συγκεκριμένο μοντέλο είναι 22 kW και μας ζεσταίνει μέχρι 150 τετραγωνικά χώρο από μόνο του. Η μέγιστη καύση είναι 4 κιλά την ώρα. Η μέγιστη καύση. Επίσης, αν προσέξουμε ότι επάνω είναι κανονική εστία, μπορούμε να μαγειρέψουμε. Ο κόσμος ψάχνοντα λύσεις, τι θα κάνει με τα τζάκια, τα υπάρχουν τζάκια, αποφεύγει σε διάφορες λύσεις και ψάχνει και το οικονομικό. Έχουμε κάποιον κατασκευαστή στην περιοχή μας, ο οποίος έχει κατασκευάσει, όπως βλέπουμε,
αυτή την πρόσωψη με τις σωλήνες. Υπάρχει βεντιλατέρ μέσα, τοποθετείται σε κάθε τζάκι κατόπιν παραγγελίας ανάλογα με το μέγεθος του τζακιού και είναι κανονικά με τζάμι, δημιουργείται και γίνεται μια κλειστή εστία που μας φέρνει τον αέρα, τη θερμοκρασία που θα χάναμε μας τη φέρνει μέσα στο χώρο μας. Αυτό έχει τη δυνατότητα να μας καλύψει 80 τετραγωνικά. Διαθέτουμε επίσης ηλεκτρολέβητες. Αυτός είναι ένας ηλεκτρολέβητας 6 kW, κατάλληλος για να ζεστάνει 70 τετραγωνικά ένα διαμέρισμα. Με αυτόν τον ηλεκτρολέβητα έχουμε τη δυνατότητα να ζεστάνουμε και τα νερά του σώματος μας, αλλά επίσης να έχουμε και ζεστό νερό χρήσης στο θερμοσύφωνα και στην κουζίνα μας. Αυτό είναι μια μονάδα που αποτελείται στην ουσία από ένα βραστήρα με το δοχείο διαστολής και το κυκλοφορητή. Το μόνο που κάνουμε, χρειάζεται ο υδραυλικός να συνδέσει στο συλλέκτη μας, να πάρει ρεύμα και να στείλει την παροχή του στο καλοριφέρ και στο θερμοσύφωνα. Είναι επίσης μια οικονομική λύση, σαν καύσιμο θα λέγαμε, πάλι σε σχέση με το πετρέλαιο. Νέοι τρόποι θέρμανσης. Τεχνολογική πρόοδος ή αναγκαία λύση? Θα έλεγα τεχνολογική πρόοδος. Φυσικά όλα ξεκινάνε από την αναγκαία λύση, αλλά καταλήγουμε στην τεχνολογική πρόοδο. Γιατί η αναγκαία λύση είναι προσωρινή. Δεν είναι κάτι με μέλλον. Νέο υπερσύγχρονο ελαιοτριβείο Ζέτας Μάνος. Μεγάλη δυναμικότητα, άριστη ποιότητα, γρήγορη εξυπηρέτηση. Η τεχνολογία, σε συνδυασμό με την τεχνογνωσία και τις αυστηρές προδιαγραφές, επιτρέπουν τα άριστα αποτελέσματα. Νέο υπερσύγχρονο ελαιοτριβείο Ζέτας Μάνος. Επαρχιακή οδός Νιγρίτας Δημητριτσίου. Τηλέφωνο 2322 0 61 610. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι η ύπαρξη ενός συστήματος θέρμανσης σε κάθε σπίτι που να εγγυάται ένα ζεστό περιβάλλον τις κρύες μέρες του χειμώνα έχει βελτιώσει τα επίπεδα ζωής και υγείας των ανθρώπων. Από την άλλη μεριά όμως, αν αυτό το σύστημα δεν χρησιμοποιείται με σωστό και υπεύθυνο τρόπο, μπορεί να αποβεί βλαβερό για την υγεία. Οι ειδικοί επισημαίνουν ότι μεγάλη προσοχή χρειάζεται πρώτα απ' όλα η ρύθμιση της θερμοκρασίας. Τι συνεπάγεται η ορθή χρήση της θέρμανσης? Η απάντηση είναι απλή. Σημαίνει σεβασμό του περιβάλλοντος και της προσωπικής υγείας με ιδιαίτερη προσοχή και στον οικονομικό παράγοντα. Ο Λέβητρας ηλεκτροδιέγερσης μεταβλητής και ελεγχόμενης ισχύως είναι ένα καινούργιο καινοτόμο σύστημα το οποίο βασίζεται στην ηλεκτροδιέγερση των μορίων του νερού. Ηλεκτροδιεγείρονται τα μόρια του νερού με κάποιο τρόπο και έτσι παράγεται θερμότητα. Υπάρχει ακόμη ένα σύστημα το οποίο δουλεύει με ρεύμα, αυτό όμως βασίζεται στην αντίσταση, δουλεύει με αντιστάσεις και είναι λίγο παραπάνω κατανάλωση στο ρεύμα. Έχουμε λίγο παραπάνω κατανάλωση στο ρεύμα. Το σύστημα αυτό εδώ είναι ελεγχόμενο γιατί έχει πίνακα επάνω στο Λέβητα. Μπορεί να ελέγξουμε την ισχύ προς τα πάνω ή προς τα κάτω και να έχουμε αποτελέσματα που επιθυμούμε. Έχει επίσης ένα σύστημα το οποίο δείχνει πόσα κιλοβάτ καταναλώνουμε και μπορούμε να επέμβουμε ανά πάσα ώρα και στιγμή και να πούμε ότι εμείς σήμερα θέλουμε να καταναλώνουμε 3 ευρώ, το οποίο μεταφράζει σε κάποια κιλοβάτ. Εκείνο σταματάει και κόβει. Επίσης υπάρχει ένα kit, αν επιθυμούμε να το βάλουμε, και το ενεργοποιούμε αν θέλουμε από το τηλέφωνο. Τα χαρακτηριστικά του Λέβητα είναι το ότι είναι πολύ γρήγορο σε απόδοση, πολύ γρήγορο σε θέρμανση, είναι κατά 50% πιο αποδοτικό από ότι ένας Λέβητας ίδιας ισχύως με αντιστάσεις. Από εκεί και πέρα δεν έχει καυσαέρια, μικρό σε διαστάσεις, η διάστασή του είναι μόλις 80 επί 40 επί 20, 80 ύψος, 40 πλάτος, 20 βάθος. Μπορεί να τοποθετηθεί σε οποιαδήποτε κατάσταση μέσα σε ένα διάδρομο από κοινόχρηστα. Ο Λέβητας ηλεκτροδιέγερσης δεν χρειάζεται συντήρηση. Καθόλου. Είναι χωρίς μπουριά, χωρίς θόρυβο, χωρίς μυρωδιές, οικολογικός, αθόρυβος. Η συντήρησή του μετά από 1-2 χρόνια, απλά μία οπτική ματιά από ένα συνεργείο να δούμε για τυχόν
κάποια διαρροή από κάθε σωληνάκι, τίποτα. Δεν χρειάζεται καμία συντήρηση. Ο λέβητας κλειστοδιέγερσης είναι ένας λέβητας, ο οποίος στην ουσία θερμαίνει νερό. Κάνουμε ό,τι κάνουμε και με ένα λέβητα πετρελαίου, απλά η διαδικασία του γίνεται με ρεύμα, με ηλεκτρική ενέργεια. Στην ουσία διασπάμε τα μόρια του νερού και δημιουργούμε κίνηση, ταχύτητα μέσα στο ίδιο το νερό. Αυτό σημαίνει αύξηση ταχύτητας, αύξηση ενέργειας και θέρμανση των ιδίων του μορίου του νερού. Η τοποθέτηση του λέβητα, του ΕΒΟ, γίνεται απλά, γρήγορα, κατόπιν επισκόπησης του κτίριου από το μηχανολόγο και κατόπιν συμφωνίας, έρχεται το συνεργείο, βάζοντας μία βάνα, απομονώνουμε το παλιό σύστημα θέρμανσης, κάνουμε τα σώματα να μιλάνε μεταξύ τους με εσωτερικό κύκλωμα, τοποθετείται σε ένα μέρος που θα επιλέξουμε κάπου μέσα στο σπίτι και κοντά στο ρολόι. Από εκεί και πέρα το συνεργείο είναι έτοιμο σε 3-4 ώρες να τα συνδέσει με τα συστήματα που είχατε, τα ήδη υπάρχοντα σώματα, και σε 3-4 ώρες παίρνει το κλειδάκι σας και λειτουργεί το σύστημα. Σας ενημερώνουμε πώς λειτουργεί, με οδηγίες χρήσης κλπ. Και οποιαδήποτε άλλη απορία έχετε, εμείς είμαστε παρόν. Το κατάστημά μας προσφέρει και υπηρεσίες ενεργειακού συμβούλου. Δηλαδή, μιλάμε μαζί, στέλνουμε στον πελάτη το μηχανολόγο, κάνει μια επισκόπηση του κτίριου και λέει: θα χρειαστείς αυτό και αυτό και θα γίνει έτσι και έτσι. Το κάθε κτίριο έχει μια ιδιαιτερότητα. Σε μια οικοδομή, άλλο πρώτος όροφος, άλλο τρίτος και άλλο πέμπτος. Έχουμε αυτές τις ιδιαιτερότητες και γίνεται μόνο με επισκόπηση. Αλλιώς μιλάμε στον αέρα. Το οποίο δεν στοιχίζει, δεν πληρωνόμαστε για αυτή την υπηρεσία και μόνο που ήρθαμε σε επαφή με τον πελάτη, από εκεί πέρα αποφασίσει αυτός αν δουλέψει με εμάς ή όχι. Δεν θέλουμε κάτι ιδιαίτερο για μια κατοικία μέχρι 75-80 τετραγωνικά και ανάλογα τι μόνωση έχει, χρησιμοποιούμε το μονοφασικό λέβητα, ο οποίος καλύπτει αυτά τα τετραγωνικά και τίποτα παραπάνω. Πάνω από τα 80 μέτρα με 100 χρησιμοποιούμε τριφασικό ρεύμα, γιατί δεν σηκώνει αλλιώς το σύστημα. Πρέπει να μας ζεστάνει με αυτόν τον τρόπο, με τριφασικό ρεύμα. Αυτά όλα τα αναλαμβάνουμε εμείς, κατόπιν συνεννοήσουμε τον πελάτη, τα σχέδια κλπ. Και γίνεται σχετικά γρήγορα. Η ιδέα είναι υποχρεωμένη να σας δώσει τριφασικό ρεύμα, γιατί είναι για θέρμανση, γιατί για κανέναν άλλο τρόπο δεν δίνει, αν δεν είσαι κατάστημα, μόνο για θέρμανση. Κάνεις την αίτησή σου στη ΔΕΗ, με σχέδια κλπ. Και παίρνεις το τριφασικό σου. Έχει πάνω το σύστημα επιτηρητή ισχύως, δηλαδή εμείς τώρα δουλεύουμε, θερμαινόμαστε και κάποια στιγμή σε ανάβεις όλα, κουζίνες, συστήματα οικιακής χρήσης κλπ. Αν περάσουμε και χρειαζόμαστε παραπανήσιο ρεύμα, σε κάποια στιγμή αυτό ο επιτηρητής, για να μην πέσουν οι ασφάλειες, χαμηλώνει το σύστημα για να μην δημιουργήσει πρόβλημα στις άλλες συσκευές σου. Είναι απόλυτο σύστημα για μένα. Γιατί κάποιος να προτιμήσει το συγκεκριμένο λέβητα? Γιατί αυτή τη στιγμή, για μένα όχι μόνο επειδή αντιπροσωπεύουμε αυτό το σύστημα, είναι το καλύτερο, είναι από τις καλύτερες οικονομικές λύσεις και ένα από τα πιο βασικά, έχουμε ποιοτική θέρμανση. Απλά. Δεν υπάρχει πιο ποιοτική θέρμανση από τα ήδη υπάρχοντα συστήματα της θέρμανσης και με αυτόν τον τρόπο, με την ηλεκτροδιέγερση των μορίων. Όλα τα άλλα, το περιβάλλον, ξέρεις, δημιουργείται πρόβλημα στο περιβάλλον με τα κάρβουνα, με τα ξύλα, με τα πέλετ, με τα μπουριά, με χίλια δυο. Με αυτό δεν κάνεις τίποτα. Τίποτα, ούτε καμινάδες, ούτε μόλις του περιβάλλοντος, τίποτα από όλα αυτά. Νέοι τρόποι θέρμανσης. Τεχνολογική πρόοδος ή αναγκαία λύση? Είναι συνδυασμός των δύο. Και τεχνολογική πρόοδος, η κάθε πρόοδος βασίζεται σε κάποιες ανάγκες. Σύμφωνα με τις ανάγκες αναπτύσσεται και η επιστήμη. Σήμερα εστιάζουμε την προσοχή μας να βρούμε λύσεις οικονομικές, καινοτόμες, που θα κάνουν τη διαφορά του αύριο. Συνδυασμός των δύο. Αναγκαία λύση με αποτέλεσμα να εξελιχθούμε, να αναπτύξουμε τεχνολογία για να μπορέσουμε να βγάλουμε κάτι καινούριο, κάτι πιο οικονομικό. Αν δεν υπήρχε η κρίση, αν δεν υπήρχαν τα προβλήματα που έχουμε αυτή τη στιγμή στη θέρμανση, δεν θα προχωρούσαμε σε νέες τεχνολογίες. Τι είναι όμως το οικολογικό αποτύπωμα? Η έννοια οικολογικό αποτύπωμα αναφέρεται στην έκταση παραγωγικής γης,
πόσιμου νερού και θάλασσας που είναι απαραίτητα για την κάλυψη των καθημερινών αναγκών σε ενέργεια και νερό, συνυπολογίζοντας τις εκπομπές ρήπων και την έκταση που χρειάζεται για την απόθεση των απορριμμάτων. Δηλαδή, με λίγα λόγια, με τον όρο οικολογικό αποτύπωμα εκφράζεται ο βαθμός στον οποίο τα ανθρώπινα είδη καταναλώνουν τους πόρους της γης. Δυστυχώς όμως για άλλη μία φορά η χώρα μας βρίσκεται στη λάθος κορυφή μιας ακόμη παγκόσμιας λίστας. Σύμφωνα με έκθεση της WWF, η Ελλάδα καταλαμβάνει την 11η χειρότερη θέση ανάμεσα σε 148 χώρες. Οι Έλληνες χρειαζόμαστε σχεδόν 3 πλανήτες για να διατηρήσουμε το σημερινό τρόπο ζωής μας. Τι είναι ενεργειακό αποτύπωμα? Το ποσοστό διοξιδίου του άνθρακα που εκλείεται στην ατμόσφαιρα ως αποτέλεσμα των καθημερινών σας δραστηριοτήτων. Από το να οδηγείτε το αυτοκίνητό σας μέχρι να τρώτε ένα σάντουιτς με ζαμπόν. Τι οικολογικό αποτύπωμα αφήνουμε στις επόμενες γενιές? Πράττουμε σωστά? Καταρχάς, νομίζω θα ήταν σκόπιμο να πούμε τι είναι το ενεργειακό αποτύπωμα. Είναι στην ουσία η ποσότητα του διοξιδίου του άνθρακα που εκλείεται στην ατμόσφαιρα στην προσπάθειά μας να καλύψουμε τις ενεργειακές μας ανάγκες. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι το αποτύπωμα που αφήνουμε στις επόμενες γενιές είναι και έντονο και μεγάλο. Και σίγουρα θα πρέπει να σκεφτούμε πολύ καλά το πώς βαδίζουμε όσον αφορά την κάλυψη των ενεργειακών μας αναγκών, γιατί και οι πόροι μας δεν είναι ανεξάντλητοι, αλλά και είμαι σίγουρος ότι κάποια στιγμή θα μετανιώσουμε για όσα κακά κάναμε στις επόμενες γενιές. Το ενεργειακό αποτύπωμα είναι σίγουρα βεβαρημένο και αυτό οφείλεται στην αυξημένη καύση ξύλων, πέλετ. Ο κόσμος λόγω οικονομικού προβλήματος αρχίζει και κόβει δέντρα από τα ποτάμια, από όπου βρίσκει. Οπότε σίγουρα το αποτέλεσμα είναι αρνητικό. Το θετικό είναι ότι τα τελευταία χρόνια έχει αυξηθεί η ισχύς που παράγουμε από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, παρακάμπτοντας κατά κάποιο τρόπο το πετρέλαιο και το λιγνίτη, τα οποία ουσιαστικά έχουν μεγάλο περιβαλλοντικό κόστος. Αν συνεχίσουμε να χρησιμοποιούμε ξύλο, πέλετ ή οποιαδήποτε τέτοια μορφή για να ζεσταθούμε, τέτοια μορφή ενέργειας, το αποτύπωμα που θα αφήσουμε σίγουρα θα είναι άθλιο για τις επόμενες γενιές. Όταν βάζουμε κάποιο μηχάνημα, ειδικά στις πόλεις μέσα, θα πρέπει να λάβουμε τα μέτρα μας, να βάλουμε κάποιο φίλτρο στα μπαλκόνια, να μην μολύνουμε την ατμόσφαιρα. Όσο αφορά για τα ξύλα, έχει γίνει πλέον ανεξέλεπτο. Ο καθένας από ανάγκη, δεν ξέρω πώς θέλετε πάρτε το, έχει φτάσει σε κάθε γωνία, σε κάθε δάσος να κόβει ξύλο. Αυτό είναι μια καταστροφή, ένα μεγάλο λάθος για τη φύση. Στις επόμενες γενιές δεν θα αφήσουμε τίποτε. Ένα τίποτε. Και μια καταστρεμμένη φύση. Η αλήθεια είναι ότι το οικολογικό αποτύπωμα που θα αφήσουμε στις επόμενες γενιές, εάν συνεχίσει αυτή η οικονομική κατάσταση που επικρατεί, θα είναι τρομακτικό. Γιατί δυστυχώς και με ό,τι βρούμε μπροστά μας, και με δάση αλόγιστα, και με σκουπίδια αλόγιστα, και με κάρβουνα αλόγιστα, και με ό,τι βρούμε, πρέπει να είμαστε λίγο πιο προσεκτικοί, λίγο πιο σοβαροί και όχι να κοιτάζουμε μόνο το σήμερα. Το σήμερα είναι προσωρινό. Αύριο έρθει μια καινούργια μέρα, ένας καινούριος ήλιος που θα οδηγήσει τη ζωή μας σε μια άλλη ζωή. Είναι προσωρινό το ότι σήμερα δεν υπάρχουν χρήματα. Είναι προσωρινές αυτές οι στεναχωρίες. Κάτι θα αλλάξει. Και αυτό εξαρτάται από εμάς. Εάν εστιάσουμε στον άνθρωπο και στις ανάγκες του, κάποια καλύτερη μέρα θα ξημερώσει και για μας.